Θα επιστρέψουμε στην κανονική ροή της εκπομπής. Σε συνέχεια λοιπόν του κυρίου Μποτόπουλου, έχω εδώ δίπλα μου στο στούντιο την κυρία Χαρά Κεφαλίδου, είναι μέλος του Πολιτικού Συμβουλίου του ΠΑΣΟΚ και πρώην βουλευτής. Γεια σας, κυρία Κεφαλίδου. Και το ΜΕΑΡ της Παιδείας, Και το ΜΕΑΡ της Παιδείας, σωστά. Και πάμε να δούμε λίγο το επίδικο εδώ πέρα. Είστε και το ΜΕΑΡ της Παιδείας, προφανώς έχει μια μεγαλύτερη βαρύτητα. Έχει μεγαλύτερη βαρύτητα ο λόγος σας. Και λέω το εξής. Είχα καταλάβει αρχικά ότι το ΠΑΣΟΚ, πέραν του ότι είναι υπέρ του άρθρου 16, δεν θα σταθεί εμπόδιο, τουλάχιστον αυτά ήταν τα λόγια του κ. Ανδρουλάκη, στην ίδρυση μη κερδοσκοπικών πανεπιστημίων. Είχα καταλάβει λάθος στην αρχή ή κάτι άλλαξε στην πορεία? Κοιτάξτε, υπάρχουν αποφάσεις συνεδρίου για όλα αυτά για τα οποία κάνουμε κουβέντα τώρα. Πώς να υπάρχουν αποφάσεις συνεδρίου για ένα νομοσχέδιο που ήρθε πολλούς μήνες μετά? Όχι, κοιτάξτε, οι βασικές αρχές, αλίμονο, όταν μιλάμε για το άρθρο 16, το πολύ τραγουδισμένο τόσα χρόνια από τη μεταπολίτευση και μετά, όταν έχει από το 2008 ουσιαστικά, να σας θυμίσω, επικυβέρνησης Κώστα Καραμαλή και τότε και με τη σύμφωνη γνώμη του Προέδρου του ΠΑΣΟΚ, του Γιώργου Παπανδρέου, είχαν φτάσει σε μια συνεννόηση ότι αυτό το πράγμα μπορεί όντως να αλλάξει. Δεν βρέθηκαν ποτέ όμως οι 180 ψήφοι. Προσέξτε, το άρθρο 16 είναι αυτό το οποίο λειτουργεί καταλυτικά στην κουβέντα που κάνουμε. Γιατί το άρθρο 16 μπλόκαρε πάρα πολλές αποφάσεις οι οποίες ερχόταν σε αντίθεση με το ενωσιακό δίκαιο, με ευρωπαϊκή νομοθεσία. Εμείς θέλουμε να είμαστε Ευρώπη. Δώσαμε αγώνα όλα αυτά τα χρόνια για να κρατηθούμε στην Ευρώπη. Και αυτό το πράγμα έχει μια αντίφαση. Επομένως, όταν έρχεται ένα νομοσχέδιο το οποίο άρει μια απαγόρευση. Κοιτάξτε, τι κάνει αυτό το νομοσχέδιο? Μια απαγόρευση. Δεν είναι μια απαγόρευση. Διευκρινίζει κάτι, γιατί στην πραγματικότητα δεν φαίνεται να απαγορεύεται ούτε από το άρθρο 16. Λοιπόν, επειδή εμείς εδώ έχουμε φτιάξει ένα τοπίο που είναι τόσο αδιαμόρφωτο και έχει τόσες τρευλώσεις και τόσους αναχρονισμούς, κάποια στιγμή πρέπει να μπει μια γραμμή. Το γεγονός ότι βρέθηκε τώρα και παίρνετε μια πρωτοβουλία δεν σημαίνει ότι επειδή την παίρνει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ξαφνικά αλλάζει ο τρόπος με τον οποίο βλέπουμε όλοι οι υπόλοιποι το τι εικόνα έχουμε στο θέμα της εκπαίδευσης. Εγώ σας λέω την προσωπική μου άποψη. Ναι, αλλά λέει το ΠΑΣΟΚ ότι δεν αλλάξαμε εμείς γνώμη. Εμείς θέλουμε να αλλάξει το άρθρο 16. Αλλά αυτό που κάνει η κυβέρνηση το θεωρούμε παράνομο. Εσείς τι πιστεύετε? Θα σας πω την προσωπική μου άποψη. Έχω αρθρογραφήσει και εξ αυτού του άρθρου σας. Ακριβώς, στην Κυριακάτικη Καθημερινή, λέγοντας το εξής. Είμαστε σε μια χρονική στιγμή που πρέπει με κάποιο τρόπο να μπει ένα πλαίσιο στη λειτουργία των κολεγίων. Και πρέπει να μην είμαστε πίσω από όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Έχουμε χάσει πολύτιμο χρόνο σε ό,τι αφορά τον τρόπο με τον οποίο η ανώτατη εκπαίδευση κινείται, έχοντας χάσει χρόνο πολύτιμο στο να μπούμε σε μια τροχιά δυναμική με την οποία κινείται όλη η Ευρώπη. Τι κάναμε λοιπόν? Δείτε και τα προηγούμενα χρόνια. Η στρέβλωση συνεχίζεται. Ο καταλύτης θα είναι προφανώς η επιβεβλημένη αναθεώρηση του άρθρου 16 που ελπίζω και εύχομαι στα 4, στα 5 επόμενα χρόνια, που και η Βουλή θα έχει τη δυνατότητα της αναθεώρησης του συντάγματος να συζητηθεί και να συζητηθεί με γενναιότητα, διότι χάσαμε, σας λέω, πολλές ευκαιρίες. Στο τώρα. Γιατί να γίνει τώρα και γιατί να γίνει μισό? Αυτό ακούω. Καλά, δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Δεν μπορεί να αναθεωρηθεί τώρα το Σύνταγμα. Προφανώς. Υπάρχουν λοιπόν αυτές οι διακρατικές συμφωνίες, οι οποίες δίνουν τη δυνατότητα να αρθεί μια απαγόρευση. Ή να παρακαμφθεί, θα έλεγα. Να παρακαμφθεί. Ναι. Γιατί, για να τα λέμε ολόκληρα, δεν διαμορφώνεται το τοπίο όπως θα έπρεπε. Έχουμε και εδώ θέματα που πρέπει να λύσουμε και θα τα λύσει το άρθρο 16. Γιατί να βιαστούμε, είναι το ερώτημα. Γιατί είναι αυτονόητο ότι και πολλοί περιμέναμε. Δεν είναι ότι θα τα αλλάξουν όλα τα μη κρατικά πανεπιστήμια. Όμως τώρα συζητάμε γι' αυτό. Όλη η Ευρώπη έχει μη κρατικά πανεπιστήμια. Είναι μια απαγόρευση αχρίαστη. Είναι μια απαγόρευση που μάλλον μας δημιουργεί περισσότερα προβλήματα, γιατί ήδη έρχονται παιδιά που έχουν πτυχία από άλλες χώρες και έχουμε θέμα με επαγγελματικά δικαιώματα, με ακαδημαϊκές ισοτιμίες.
είναι μια πραγματικότητα που δεν μπορεί να την παραβλέψει κανείς. Όπως επίσης δεν μπορεί να παραβλέψει την αγωνία του Έλληνα γονιού να θέλει το παιδί του να έχει ένα πτυχίο για να μπει στην αγορά εργασίας. Μισό λεπτό. Εσείς ως και πρώην τομεάρχης παιδείας και ως στέλεχος του κόμματος, τα είπατε αυτά στο κόμμα? Και αν ναι, τι συνέβη τελικά? Γιατί το κόμμα έχει πάρει μια τελείως διαφορετική ρότα. Ακούστε, εγώ είχα την ευκαιρία 4,5 χρόνια, τα προηγούμενα 4,5 χρόνια, να έχω πολύ καθαρές θέσεις σε όλα τα νομοσχέδια που ήρθαν. Αυτό το οποίο συμβαίνει τώρα είναι ίσως γιατί υπήρξε ένας ευνηδιασμός, ίσως γιατί αυτό το νομοσχέδιο δεν είχε και πάρα πολύ χρόνο να συζητηθεί. Στο Πασόκ υπάρχει, όπως ξέρετε, η κοινοβουλευτική ομάδα, αλλά υπάρχει και το κόμμα. Σε επίπεδο λοιπόν πολιτικού συμβουλίου, στο οποίο ανήκω, δεν έχει γίνει κάποια κουβέντα μέχρι τώρα. Το νομοσχέδιο ψηφίζεται στις 8 Μαρτίου. Εγώ άκουσα τον κύριο Ανδρουλάκη να λέει τη θέση την κομματική. Αυτό το αφήνω στην κρίση των ανθρώπων που παρακολουθούν. Σήμερα συνεδριάζει η κοινοβουλευτική ομάδα. Ναι. Σήμερα συνεδριάζει η κοινοβουλευτική ομάδα για το θέμα. Αλλά εγώ άκουσα τη συνέντευξη του κυρίου Ανδρουλάκη που είπε ουσιαστικά ότι εμείς θα είμαστε αρνητικοί. Η προσωπική μου θέση είναι ότι είναι χρυσή ευκαιρία για το χώρο μας που έχει απόψεις για την εκπαίδευση συνολικά και κυρίως για την τριτοβάθμια, αλλά και για όλη την εκπαιδευτική διαδικασία. Μην ξεχνάτε ότι ήμασταν ο χώρος των μεγάλων μεταρρυθμίσεων στην παιδεία. Ναι, αλλά αυτά ήταν άσχετα αν εγκαταλείφθηκαν. Τα χρόνια αυτά λοιπόν θέλω να πω υπάρχουν και επεξεργασμένες θέσεις και πολύ δυναμικές παρουσίες που υποστήριζαν με στεναρότητα ένα πολύ καθαρό πολιτικό λόγο. Και πολλοί άλλοι. Δεν θέλω να αδικήσω κανέναν. Επίσης, δεν μπορεί να κρύβεται ο χώρος μας πίσω από τις αντιφάσεις που μπορεί να υπάρχουν σε επίπεδο συνταγματολόγων. Είναι πολύ σημαντικό. Ένας από τους βασικούς συνταγματολόγους προέρχεται από το χώρο σας, είναι πάρα πολύ έγκριτος και λέει το ακριβώς αντίθετο από το Πασόκ, ο κ. Βενιζέλος. Δεν είναι μόνο ο κ. Βενιζέλος, είναι ο κ. Αλεβιζάτος. Ο κ. Μανιτάκης. Ο κ. Μανιτάκης. Είναι άνθρωποι όλοι που δεν μπορεί κανείς να τους προσάψει ότι έχουν μια συντηρητική προσέγγιση. Απλά ξέρετε τι γίνεται. Το Σύνταγμα πρέπει να μπορεί να ακολουθεί την εξέλιξη και την πορεία της εποχής. Όταν για παράδειγμα ψηφίστηκε το Σύνταγμα της Ελλάδος, δεν υπήρχε ούτε ίντερνετ προφανώς, δεν υπήρχε ούτε ιδιωτική τηλεόραση, γι' αυτό και ήταν πρόβλημα η ίδρυση ιδιωτικών καναλιών. Όντως φαντάζεστε τώρα να μιλάμε για μονοπόλιο, ας πούμε, στις τηλεπικοινωνίες ή στα μέσα μαζικής ενημέρωσης? Γιατί αυτό συζητάμε τώρα. Μονοπόλιο στην ανώτατη εκπαίδευση, όταν όλες οι άλλες βαθμίδες έχουν ήδη. Γιατί το κάνει το Πασόκ αυτό? Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Θεωρώ πάντως ότι η στάση αυτή δημιουργεί πάρα πολλές απορίες και σε ανθρώπους οι οποίοι είναι στο χώρο. Μήπως είναι μικροπολιτική στάση? Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι τίτλο θέλετε. Εγώ πιστεύω ότι σε μια τόσο κρίσιμη στιγμή η γενναία στάση και η ξεκάθαρη θα ήταν να υποστηριχθεί ένα τέτοιο νομοσχέδιο και φυσικά, θα σας πω και εγώ τις ενστάσεις μου, υπάρχει ένα τεράστιο θέμα με το τι είδους ρυθμιστικές δικλείδες θα βάλει κανείς, γιατί σε μια ευνομούμενη πολιτεία το τι ρυθμίζεις και το πώς το ρυθμίζεις είναι πολύ σημαντικό. Μα και η ερμηνεία του συντάγματος είναι τέτοια. Δεν είναι σίγουρο ότι αναφέρεται στην λειτουργία και στην νομική κατοχή, αλλά κυρίως στο πώς εποπτεύει και ρυθμίζει. Ακριβώς. Το κράτος λοιπόν δεν μπορεί να πηγαίνει με απαγορεύσεις. Το κράτος οφείλει να έχει μια στιβαρή ρυθμιστική εποπτεία. Εκεί θα κριθεί και η κυβέρνηση, γιατί ξέρετε, πολλά μπορούν να νομοθετούνται. Το τι γίνεται στην πράξη είναι αυτό που μας κρίνει. Το Πασόκ έχει ένα ρόλο Κασάνδρας. Δηλαδή στην πραγματικότητα λέει θα γίνουν φοβερά και τρομερά πράγματα στο μέλλον. Κανένας δεν ξέρει. Κανένας δεν ξέρει. Αλλά ούτε κανένας ξέρει πώς θα λειτουργήσουν τα μη κρατικά πανεπιστήμια. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα έχουν ένα πιο προβλέψιμο τρόπο λειτουργίας. Ίσως, λέω εγώ, δημιουργήσουν έναν ανταγωνισμό με τα προγράμματα σπουδών, με τις υποδομές, με την φοιτητική μέριμνα, με το καινούριο πλαίσιο που θα είναι απελευθερωμένο, αν θέλετε, από εξαναγκασμούς και από κάποια πράγματα που πηγαίνουν με το χρόνο. Και
Όλα κρίνονται στην πράξη. Πάντως, ότι πουθενά στην Ευρώπη δεν υπάρχουν μη κρατικά πανεπιστήμια, αυτό είναι λάθος. Βέβαια, θα σας πω το εξής. Κάποια κρατικά πανεπιστήμια λειτουργούν τόσο εξαιρετικά, είναι τόσο εξωστρεφή, δίνουν τόσες λύσεις, ακριβώς, δίνουν τόσες λύσεις στην επιχειρηματικότητα. Όχι στην Ελλάδα. Και δίνουν τη δυνατότητα πραγματικά να ισχυροποιούν τη θέση τους, που εκεί βλέπεις ότι ο ιδιώτης, ο σοβαρός ιδιώτης που θέλει να φτιάξει ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο, το σκέφτεται πάρα πολύ. Να το καταλάβω αυτό, ότι λειτουργεί τόσο καλά το δημόσιο πανεπιστήμιο. Επειδή μιλώ με τις επιχειρήσεις. Αλλά τα δημόσια πανεπιστήμια στην Ελλάδα βλέπετε ότι και υποχρηματοδοτούμενα είναι και υποστελεχωμένα. Και πάρα πολλά. Και πάρα πολλά, γιατί ποτέ δεν έγινε. Χρηματοδότηση. Θα σας πω κάτι. Και αυτό πραγματικά είναι μια αυτοκριτική για όλους όσους μέχρι τώρα έχουν χειριστεί εξουσία, έχουν κυβερνήσει, και φυσικά είναι και το ΠΑΣΟΚ. Σας λέω λοιπόν ότι έχουμε πολύ μεγάλες ευθύνες για το πώς είναι το δημόσιο πανεπιστήμιο φυσικά, στις μέρες μας. Και τα δημόσια σχολεία. Απλά οι προσπάθειες που έγιναν από κάθε χώρο είχαν διαφορετική στόχευση. Αυτό όμως που ζούμε είναι ότι το δημόσιο πανεπιστήμιο αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Δεν σημαίνει όμως ότι το βάζουμε σε αντιδιαστολή. Δηλαδή να φτιάξουμε πρώτα το δημόσιο για να κοιτάξουμε ποτέ μετά πώς θα πάμε στα μη κρατικά πανεπιστήμια. Το δημόσιο πανεπιστήμιο έτσι κι αλλιώς είναι αρκετά ισχυροποιημένο. Όσα τμήματα ήταν να είναι ισχυρά έχουν καταφέρει τα τελευταία χρόνια. Τα τελευταία αρκετά χρόνια, θα έλεγα, να αποκτήσουν μια σχετικά καλή φήμη, όχι καλή κατάταξη ακόμα. Έχω και ένα άσχετο ερώτημα με αυτά που συζητάμε, αλλά μιας και σας έχω εδώ θα το εκμεταλλευτώ και θα σας ρωτήσω. Φοβάται το ΠΑΣΟΚ το κόμμα Λοβέρδου? Πρώτα απ' όλα ανακοινώθηκε το κόμμα Λοβέρδου. Εγώ ξέρετε ότι έχω μια φιλική σχέση με τον Ανδρέα Λοβέρδου και πολιτική. Βεβαίως. Πιστεύω ότι η προσπάθεια που κάνει είναι μια προσπάθεια απολύτως προσωπική. Έχει χαράξει ένα διαφορετικό βηματισμό εδώ και πολύ καιρό, με μια ξεχωριστή δική του φωνή. Μήπως σας ταιριάζει περισσότερο ένα τέτοιο κόμμα? Τι εννοείτε? Ως ΠΑΣΟΚ? Εσάς προσωπικά, ως πολιτική θέση. Εγώ εξακολουθώ να είμαι στο ΠΑΣΟΚ. Το γνωρίζω, αλλά λέω μήπως σας ταιριάζει περισσότερο αυτή η πολιτική θέση. Θα πηγαίνατε στο κόμμα Λοβέρδου? Λοιπόν, για να μην μασάμε τα λόγια μας, η πρόταση έχει γίνει και η απάντηση έχει δοθεί. Όχι, εγώ θα παραμείνω στο χώρο μου, θεωρώντας ότι έχει τις δυνάμεις και τις δυνατότητες, αν ξεκαθαρίσει τη θέση του, αν ξαναγυρίσει στις ρίζες του, και εννοώ στα προτάγματα και στην επαφή με τον κόσμο και την κοινωνία. Όταν το χάσεις αυτό, χάνεις λίγο και το δρόμο σου. Αν αφουκραστούμε την κοινωνία, που τα προβλήματά της είναι πολλά, αλλά και η επιτακτική ανάγκη λύσεων μεγάλη, και αν ακούσουμε τι λέει, όταν το 52% του κόσμου λέει ναι στα μη κρατικά, δεν είναι ένα καμπανάκι ότι κάτι δεν σκεφτόμαστε σωστά? Και το ξαναλέω, υπάρχουν προτάσεις και υπάρχει δυνατότητα και για μια θεσμική αντιπολίτευση. Το να πει κανείς ναι σε αυτό το νομοσχέδιο δεν τον κάνει λιγότερο αριστερό ή λιγότερο μεταρρυθμιστή ή λιγότερο προοδευτικό. Να ρωτήσω και κάτι τελευταίο σχετικό με αυτό, γιατί θέλω να επαναφέρω το ερώτημα. Τον φοβάται το ΠΑΣΟΚ, τον Ανδρέα Λοβέρδο? Πιστεύετε ότι θα χάσει? Και θα μου το αποδείξετε ως εξής αυτό. Θα το ευχόσασταν από τηλεοράσεις καλή επιτυχία? Εγώ εύχομαι σε κάθε φωνή που έχει καθαρή σκέψη και άποψη να έχει καλή επιτυχία, γιατί η χώρα χρειάζεται φωνές καθαρές. Το τι φοβάται το ΠΑΣΟΚ, αυτό θα φανεί στην πορεία. Θέλω να σας πω πολύ απλά ότι άνθρωποι οι οποίοι έχουν τη γενναιότητα να βγαίνουν μπροστά, να έχουν καθαρό πολιτικό λόγο, είναι αναγκαίοι και στις εποχές μας τους αναζητούμε με το σταγονόμετρο. Φυσικά καλή επιτυχία. Και εγώ ευχαριστώ να είστε καλά. Και για τη φιλοξενία και για τη δυνατότητα πάντα που μας δίνετε. Και όχι μόνο για θέματα παιδείας, αλλά τα θέματα παιδείας. Ευχαριστώ πολύ.